Πηγαίνει λοιπόν ο θρυλικός Λίο Σπρίγκλ στο Αλμπακέρκι, στο σπίτι του Μπένεβιτς, για να υπνοτίσει τη Μίρνα Χάνσεν, που είχε αυτή την εμπειρία, που τη φιλοξενούσε λοιπόν αυτός, και κάνουν την ύπνωση. Με το που κάνουν κατευθείαν την ύπνωση, αρχίζει αυτή να θυμάται εξωφρενικά πράγματα. Δηλαδή να θυμάται ότι την παίρνουν, την απαγάγουν αυτήν και το γιο της στο δίσκο πάνω και αρχίζουν και τις κάνουν εξετάσεις εργαστηριακές, στις οποίες μάλιστα τις λένε ότι δεν είχαμε σκοπό, τηλεπαθητικά τις μιλάνε, η κλασική ψηλή γκρίζη, τις μιλάνε τηλεπαθητικά και τις λένε δεν είχαμε σκοπό να σε κάνουμε κάτι, εμείς ασχολούμασταν με τις αγελάδες, αλλά μια και ήσουν εδώ σε πήραμε, οπότε τώρα λέει δεν μπορούμε, λέει, πρέπει να ακολουθήσουμε τη διαδικασία. Δηλαδή σαν να υπήρχε μια συγκεκριμένη διαδικασία στην οποία την εμπλέξανε, η οποία δεν μπορούσε να σταματήσει ή να γίνει αλλιώς. Ήταν αναγκασμένοι, αφού την πήραν, να τις κάνουν αυτή τη διαδικασία που τις κάνουν αυτές τις εξετάσεις. Διηγείται πώς τις βάζουν ένα εμφύτευμα στο σβέρκο, εξού και η πληγούλα που έχει στο σβέρκο της, για να την παρακολουθούν και να μπορούν να ξέρουν πού είναι ανά πάσα στιγμή, για να μπορούν να την ξαναπάρουν, να την ξαναπαγάγουν. Όλα αυτά είναι από τις πρώτες φορές που ακούγονται. Είναι γνωστά, σας φαίνονται ίσως. Είναι η περίπτωση αυτή της Μίρνα Χάνσεν με τον Μπένεβιτς. Λοιπόν, και αρχίζει τώρα και διηγείται αυτή ότι πριν σας πω, θέλω να σας πω το εξής φοβερό. Το ξέχασα, τώρα το θυμήθηκα. Λοιπόν, όταν φτάνει ο Λίο Σπρίγκλ στο σπίτι του Μπένεβιτς, ο Μπένεβιτς επιμένει η ύπνωση να γίνει μέσα στο αυτοκίνητό του, στο γκαράζ. Και τι έχουν κάνει τώρα τα άτομα? Έχουν γεμίσει το αυτοκίνητο, τα τζάμια του αυτοκινήτου, το μπαρμπρίτς, τα πάντα, με πολύ παχύ, πώς το λένε, αλουμινόχαρτο. Διότι υποστηρίζει ο Μπένεβιτς ότι οι aliens τον παρακολουθούν, εκεί το ακούει για πρώτη φορά ο Λίο Σπρίγκλ και το έχουμε την καταγραφή, ότι τον παρακολουθούν μέσω ακτίνων που εκπέμπουν από το Dulce Base οι aliens και παρακολουθούν και του κάνουν διάφορα με ακτίνες. Οπότε δεν θέλει, και δεν θέλει ο Μπένεβιτς να το μάθουν οι aliens ότι είναι εκεί η Μίρνα Χάνσεν και κάνει ύπνωση, οπότε χρησιμοποιούν σαν κλωβό, ας το πούμε έτσι, εργαστηριακό, το αυτοκίνητό του μέσα στο γκαράζ του σπιτιού, όπου το καλύπτουν με αλουμινόχαρτο. Και να σας πω επίσης ότι ξέρετε όλοι αυτή την ιστορία με το καπελάκι από αλουμινόχαρτο, το tin foil hat που λέμε, με το οποίο, ας πούμε, πλέον κοροϊδεύουν, ας πούμε, τους νομοσιολόγους, τους ουφολόγους κτλ. Με τα καπελάκια από αλουμινόχαρτο. Λοιπόν, ότι και καλά, ας πούμε, ότι αν βάλεις, αν καλύψεις το κεφάλι σου με αλουμινόχαρτο, δεν μπορείς να παρακολουθηθείς, ας πούμε, από ακτίνες, ή να σκαναριστεί ο εγκέφαλός σου, ας πούμε, από τις ακτίνες αυτές, ή να υποστείς mind control ή τηλεπαθητικό έλεγχο, ή από διάφορες συσκευές, ας πούμε, που θέλουν να ελέγξουν τον εγκέφαλό σου. Προφυλάσσεσαι, ναι. Το ξέρετε όλοι αυτό. Ναι, βεβαίως, ναι. Λοιπόν, αυτό στην ουφολογική κοινότητα ξεκίνησε από τον Μπένεβιτς. Ο Μπένεβιτς ήταν αυτός ο οποίος έκανε αυτά εδώ που σας λέω τώρα με τα αλουμινόχαρτα, για να μην τον πιάνουν οι ακτίνες. Βέβαια, να πούμε εδώ τώρα με την ευκαιρία, γιατί έχει ενδιαφέρον, η πρώτη φορά που αναφέρθηκε κάτι τέτοιο παρόλα αυτά προέρχεται μέσα από την ίδια την καρδιά της σκοτεινής αρνητικής παράταξης στο μυστικό πόλεμο. Αναφέρθηκε για πρώτη φορά αυτή η ιστορία με το καπέλο, το tin foil hat, το 1927 παρακαλώ, από τον Julian Huxley. Ο Julian Huxley, όπως το έχω διηγηθεί τα πάντα για αυτόν στο βιβλίο μου για το μυστικό πόλεμο. Στο βιβλίο μου Μυστικός Πόλεμος, έχω δύο μεγάλα κεφάλαια που λέγεται η Μεγάλη Συνωμοσία. Ένα από αυτά έχει μεγάλο κομμάτι το οποίο ασχολείται με τον Julian Huxley. Αυτός είναι ο αδελφός του Aldous Huxley. Είναι δηλαδή το evil twin του Huxley. Ο Aldous Huxley ανήκε στη φωτεινή θετική παράταξη, ο Julian Huxley ανήκε στην σκοτεινή αρνητική παράταξη, το ίδιο και ο παππούς τους, ο θρυλικός Thomas Henry Huxley, το Darwin's Bulldog, στον οποίον οφείλουμε και όλη την ιστορία ότι οι άνθρωποι κατάγονται από τους πυθίκους. Δεν το έλεγε ο Δαρβίνος αυτό, το έλεγε ο Thomas Henry Huxley, ο οποίος λειτουργούσε
για λογαριασμό του Δαρβίνου ενάντια στους αρνητές του. Είναι μια μεγάλη συζήτηση που την κάνουν στο μυστικό πόλεμο. Δεν το έχω ξανακούσει αυτό. Ναι, ο Julian Huxley είναι ο ιδρυτής της UNESCO, της WWF, είναι η πρώτη οικολογική οργάνωση. Μιλάμε τώρα για μεγάλη ιστορία. Είναι από τις ηγετικές μορφές στο παρελθόν της σκοτεινής ανατικής παράταξης στο μυστικό πόλεμο. Με το παράξενο ο αδελφός του, ο Aldous Huxley, να είναι το λευκό πρόβατο της οικογένειας, ο οποίος γράφει το Brave New World, ας πούμε, έχοντας βέβαια και όλα τα άλλα, έχοντας βέβαια εσωτερικές γνώσεις για το μυστικό πόλεμο μέσα από αυτά που συνέβαιναν στην ίδια του την οικογένεια. Το 1927 λοιπόν αυτός ο Julian Huxley έγραψε ένα διήγημα που λέγεται The Tissue Culture King. Δηλαδή ο βασιλιάς της κουλτούρας του χαρτιού υγείας, ας το πούμε. Αυτό είναι ένα διήγημα και καλά επιστημονικής φαντασίας που το εμφανίζει, δεν ξέρω γιατί, είναι τώρα μια άλλη συζήτηση, τώρα μην ξεφύγουμε. Το εμφανίζει το περιοδικό, το pulp περιοδικό της εποχής του 1927, το Amazing Stories. Όπου σε αυτό το διήγημα επιστημονικής φαντασίας που είναι το μοναδικό που έχει γράψει ο Julian Huxley νομίζω και το δημοσίευσε εκεί στο Amazing Stories, το επίκεντρο του ζητήματος είναι ένας τρελός επιστήμονας ο οποίος κάνει mind control. Μάλιστα και την λέξη mind control την έχει βγάλει αυτός, ο Julian Huxley. Τι λες? Ναι. Λοιπόν, και θέλοντας να καταδείξει το mind control σε αυτό το διήγημα, είναι κάποιος τρελός επιστήμονας που εφαρμόζει mind control και ο ήρωας που θέλει να τον αποφύγει φοράει αλουμίνιο στο κεφάλι του. Φοβερό. Για να μην τον πιάνει το mind control του επιστήμονα αυτού. Είναι δηλαδή ένα κομμάτι, είναι η πρώτη φορά υποτίθεται που αναφέρεται το αλουμινόχαρτο στο κεφάλι. Από τη σκοτεινή αρνητική παράταξη, από τον Julian Huxley. Το ότι όλα αυτά στη συνέχεια απέκτησαν χρειά χλευασμού, νομίζω μόνο τυχαίο δεν είναι τελικά. Βέβαια, ναι. Βέβαια παίζει και το γεγονός ότι, κατάλαβες, το σπασμένο τηλέφωνο μετά, στη διάδοση μες στα χρόνια, αυτό γίνεται μετά. Άνθρωποι άσχετοι στη συνέχεια. Το περιγελούν. Αλλά στην ουφολογική κοινότητα ξεκινάει από τον Μπένεβιτς, ο οποίος το εφαρμόζει. Τώρα δεν ξέρω αν ο Μπένεβιτς γνώριζε για το διήγημα αυτό του 27, ας πούμε, του Julian Huxley. Πάντως οφείλουμε, νομίζω εγώ, την διάδοση αυτής της ιστορίας με το Tin Foil Hat στον Μπένεβιτς. Λοιπόν, τυλίγει λοιπόν το αυτοκίνητο, ένα Lincoln Ford το παλιό, σαν λιμουζινούλα λίγο έτσι μεγάλο αυτοκίνητο που είχε, το τυλίγει με αλουμινόχαρτο και βάζει μέσα την Μύρνα Χάσα και το Λίο Σπρίγκλ για να την υπνοτίσει, να θυμηθεί στον γκαράζ του, να θυμηθεί την απαγωγή.